Λοιπόν, εδώ με την κυρία Κουρσουμπά, Παγκόσμια ημέρα δικαιωμάτων του παιδιού, με νέα δυστυχώς συλλήψεις παιδιών για τα επεισόδια με τους Τουρκοκύπριους. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε από αυτό. Ξεκινήσουμε από αυτό. Αυτά που εκτελήθηκαν τις τελευταίες μέρες είναι πράγματι καταδικαστέα, όπως και οποιαδήποτε μορφή βίας και μυσαλλοδοξίας, γιατί περί αυτού πρόκειται. Όμως, και είναι πολύ θετικό, θέλω να πω, ότι η οργανωμένη μαθητιώσα νεολαία μέσα από τους εκλεγμένους αντιπροσώπους το έχει καταδικάσει απερίφραστα. Βρίσκεται σε διάλογο με το Υπουργείο πώς θα αποφευχθούν στο μέλλον τέτοια περιστατικά. Και επίσης είναι πολύ θετικό ότι η πολιτική ηγεσία για πρώτη φορά το έχει καταδικάσει απερίφραστα. Θα πω μία παρένθεση για να μπούμε στο τι έχουμε φτάσει εδώ. Πρέπει όμως να μην ξεχνούμε, αυτά τα παιδιά σίγουρα πρέπει να έχουν συνέπειες. Αλλά πρέπει να έχουν συνέπειες σαν ανήλικα άτομα. Και εκείνο που είναι το ζητούμενο είναι να γίνει μια παιδαγωγική αναμόρφωση με αυτά τα παιδιά. Τώρα στην ηλικία των 16, 17, 18 μπορεί να γίνει αυτό που λέτε? Ελπίζω να μπορεί να γίνει. Αν είχαν γίνει όλα εκείνα που λέγαμε τόσα χρόνια, δεν θα φτάναμε σε εδώ. Πρέπει αυτά τα παιδιά να τους δοθεί ευκαιρία στη συνέχεια στην ενήλικη τους ζωή να πάρουν τις βάσεις για ανθρωπιστικές αξίες και σεβασμό των άλλων και αποδοχή της διαφορετικότητας. Εάν είχαμε τώρα σε λειτουργία προγράμματα που λέμε τόσο καιρό, προγράμματα κοινοτικά, θα μπορούσε να είναι μια κατασκήνωση ήδη κοινοτική, κάτι άλλο, προγράμματα που να μπορούσαν να παραπεμφθούν, διότι θα έχουν συνέπειες για αυτό που έκαναν και λέω είναι καταδικαστέα. Αυτό θα πρέπει να είναι το ζητούμενο. Τώρα, γιατί φτάσαμε. Εντάξει, αν εξαντληθούν, αντιλαμβάνεστε και οι ποινές που προβλέπονται, 5 χρόνια φυλάκιση και 10.000 πρόστιμο. Κοιτάξτε, υπάρχουν αρχές. Μιλάμε για πολύ αυστηρές ποινές. Υπάρχουν αρχές που αφορούν το πώς αντιμετωπίζουμε ενήλικους και ελπίζω να γίνει από αρχή να λειτουργήσει σωστά το σύστημα. Τι πήγε λάθος σε αυτά τα παιδιά? Κοιτάξτε, δεν μπορεί να μεμφόμαστε αυτό τι έγινε φέτος και το τι έγινε πέρσι. Τι πήγε λάθος? Διαχρονικά αυτός ο τόπος δεν κατάφερε να περάσει στην κοινωνία και λέω πάντα μέσα από τα σχολεία και την εκπαίδευση, που εκεί μεγαλώνουμε τα παιδιά μας, μια σωστή κουλτούρα μη βίας και ειρηνικής συνύπαρξης. Και αυτό ήταν το ζητούμενο που έπρεπε να γίνει όχι πριν 5 μήνες, όχι τώρα, διαχρονικά. Επανειλημμένα και σε αυτό το τραπέζι και σε άλλα, έχουμε πει επανειλημμένα και προς το Υπουργείο, οι στόχοι της εκπαίδευσης, όπως καθορίζονται και από τη Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για τα δικαιώματα του παιδιού, είναι να μάθουμε τα παιδιά μας να ζούμε τις πανανθρώπινες αξίες των ανθρωπίνων δικαιωμάτων σε μια κοινωνία χωρίς πόλεμο και ειρήνη και με σεβασμό του άλλου και όλων των θρησκευτικών πεποιθήσεων και όλων των εθνοτήτων και ειρηνική συνύπαρξη. Αυτή έπρεπε να ήταν πάντα στόχοι της εκπαίδευσης. Και όταν λέμε στόχοι, δεν σημαίνει κάνω μια δράση επειδή επέλεξε ένας εκπαιδευτικός μια φορά το χρόνο ή κάνω το αυτό. Άρα κάτι πιο συγκεκριμένο, κάτι με πολύ πρόγραμμα συγκεκριμένο, κτλ. Πολύ συγκεκριμένο. Τώρα κόμματα, γήπεδα, ποδοσφαιρικές ομάδες, όλοι αυτοί τι ρόλο έχουν να διαδραματίσουν? Γιατί ακούσαμε και τηλεθεατές προηγουμένως, όλοι είχαν να πούν κάτι και να πούν ποιοι ευθύνονται και ποιοι όχι. Όλοι έχουν να πούν κάτι, αλλά η απάντηση, και εμείς επαναλαμβάνω, το είχαμε πει πριν, είχαμε στείλει μια ολοκληρωμένη θέση από πέρσι στο Υπουργείο για τη νέα σχολική χρονιά, πώς θα μπορούσε να αρχίσει να στήσει ως ένα στόχο ειρηνικής συνύπαρξης και μη βίας, ακόμη και τώρα, με μια πλειάδα από δράσεις. Αλλά και εκείνο έχει αρχίσει μερικώς να εφαρμόζεται σε κάποια σχολεία που επέλεξαν κάποιες δράσεις, αλλά και αυτό να εφαρμοζόταν. Θα πάρει χρόνο για να αλλάξει η κουλτούρα. Δηλαδή, ενώ έχουμε την κοινωνία των ενηλίκων, μέσα από τους εκπαιδευτικούς που είναι και αυτοί άνθρωποι, μέσα από τα δημόσια πρόσωπα, ο καθένας με φανατισμό να βάζει τις δικές του θέσεις και να θεωρεί ότι αυτές είναι οι σωστές θέσεις και δεν υπάρχει άλλη άποψη, δεν μπορούμε να μεγαλώσουμε μια νέα γενιά η οποία να έχει μάθει να ακούει απόψεις και να διαμορφώσει κρατική σκέψη. Τα παιδιά μας πρέπει να έχουν την ευκαιρία μέσα από το εκπαιδευτικό σύστημα να ακούσουν το παρελθόν, να μάθουν και το παρόν, να ακούσουν τις διάφορες άποψεις που υπάρχουν, τα υπέρ και τα κατά, και να μπορέσουν σιγά σιγά να δημορφώσουν κριτική σκέψη. Εντάξει, όταν βλέπουν το μεταδάκτυλο τα παιδιά μας τώρα 10-12 χρονών και βλέπουν και λένε οι Τούρκοι ήρθαν, πήραν τη μισή Κύπρο, έχουμε κατοχή. Η εικόνα που δημιουργείται είναι αυτή. Τώρα μετά τους λες με αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να συνυπάρξεις και να κυβερνήσεις και όλα αυτά. Πέστε μου εσείς τι συμπεράσματα θα βγάλουν τα παιδιά. Κανείς, ούτε εμείς θα μπορούσαμε να βγάλουμε συμπέρασμα. Εάν όμως σωστά λέμε στα παιδιά μας υπάρχει κατοχή και τι έγινε το 2004. Ναι, το λέμε και πολύ καλά κάνουμε. Και πολύ καλά κάνουμε. Πρέπει να πούμε στα παιδιά μας και τι έγινε πριν την εισβολή. Και όχι μόνο τι έγινε 15 μέρες πριν. Τι έγινε από το 1960 και μετά ή και πριν και τι έγινε όλη εκείνη την περίοδο. Δηλαδή,
δεν λέμε ψέματα, λέμε τη μισή αλήθεια. Και δεν πρέπει ο καθένας να προσπαθεί να περάσει στα νέα γενιά εκείνο που ο ίδιος πιστεύει, γιατί έχουμε βιώματα, άλλοι από τη δεκαετία του 60 και άλλοι από τη δεκαετία του 70, άλλοι ακόμα και πιο παλιά. Και αυτό, δηλαδή, να περνούμε δογματικά θέσεις. Η ιστορία δεν διδάσκεται έτσι. Η ιστορία διδάσκεται, λέμε γεγονότα, που τα γεγονότα είναι πάντα σχετικά, και να σας θυμίσω τη ρίση του Τετ Τέρνερ, που εσείς την ξέρετε καλύτερα από μένα, με τον πόλεμο στον κόλπο, που του είχαν πει μεταδίδεται ιστορία ή εκείνο που θέλετε, και είπε το CNN, ήταν διευθυντής του CNN τότε, γράφει ιστορία. Ό,τι θέλουμε μεταδίδουμε. Άρα λοιπόν, δηλαδή θεωρείτε ότι λέμε στα παιδιά μας τη μισή αλήθεια, δεν τους λέμε την εικόνα. Εντάξει, άλλο να βλέπεις κάτι που είναι εκεί απέναντί σου, είναι πραγματικότητα. Το εμπεδώνεις καλύτερα. Και είναι καταδικαστέο, ναι. Και βεβαίως πρέπει να μάθουν, αλλά να μάθουν και όλα τα άλλα. Γιατί δεν τους παίρνουμε στο μνημείο του Μισαούλη και Καβάζογλου. Ελληνοκύπρος και Τουρκοκύπρος. Γίνεται ολόκληρη ιστορία τώρα για τον τάφο του Γρίβα, ναι. Που σκοτώθηκαν γιατί πίστευα στην ειρηνική συμβίωση. Άρα εκείνο που θέλω να πω είναι, αν δεν θα έχουμε αυτά, που και εγώ θέλω να πιστεύω ότι είναι μεμονωμένα, και επαναλαμβάνω, είναι πολύ σημαντικότητα οργανωμένα. Άρα η τιμωρία χρειάζεται. Πρέπει να έχουν συνέπειες. Σίγουρα. Γιατί πολλοί είχαν διαφωνήσει και ως προς τις τιμωρίες. Κοιτάξτε. Σε αυτά τα παιδιά, και ας μην φορτωθούν όλο αυτό που έγινε. Κοιτάξτε, δεν πρέπει να γίνουν οι Πομπέι τράγοι. Συμφωνώ. Πρέπει να έχουν συνέπειες, διότι δεν είναι και πολλοί παιδιά. Μιλούμε κοντά στα 18, τα οποία δεν ευθύνονται υπό την έννοια ότι αυτή η κοινωνία και αυτό το σχολείο και αυτή η εκπαίδευση, και ας μην αποποιούνται ευθύνες, και λέω είναι διαχρονικό, δεν είναι τον τελευταίο χρόνο, δεν είναι τον τελευταίο 6 μηνών, δεν κατάφερε ενεργά να περάσει μια κουλτούρα μη βίας και ειρήνης. Δέχομαι, επαναλαμβάνω, ότι μπορεί να μην προωθούσε τη βία, αλλά αυτό δεν είναι αρκετό. Δεν είναι αρκετό. Πρέπει να σταματήσουμε να εθελοτυφλούμε. Επαναλαμβάνω, παρόμοιας μορφής επεισόδια είχαμε δει μεμονωμένα σε κάποια σχολεία πριν μερικά χρόνια. Όταν τα στελιτεύσαμε, η απάντηση ήταν. Ναι, αλλά λέγαμε είναι μεμονωμένα. Είναι μεμονωμένα. Ναι. Και τα αφήσαμε κάτω από το χαλί. Τώρα, ελπίζω το καλό που να βγει από όλο αυτό το τραγικό που γίνεται, τραγικό για την κοινωνία μας, τραγικό και για αυτά τα παιδιά, είναι από εδώ και πέρα να προχωρήσουμε μεθοδικά, σωστά, να αλλάξουμε κουλτούρα και νοοτροπία. Και δυστυχώς για τους αυτούς που είναι αρμόδιοι για την εκπαίδευση πρέπει να γίνει μέσα από τα σχολεία. Ωραία, ελάτε στο σήμερα, Παγκόσμια Μέρα Δικαιωμάτων του Παιδιού. Έχουν, λέει, όλα τα παιδιά δικαίωμα στο παιχνίδι. Όντως παίζουν τις ώρες που πρέπει τα παιδιά. Κοιτάξτε. Ή τους φορτώνουμε με σχολεία, φροντιστήρια και δραστηριότητες και το παιχνίδι το ξεχάσαμε. Ο λόγος που επιλέξαμε φέτος Παγκόσμια Μέρα Δικαιωμάτων του Παιδιού είναι αύριο 20 του Νιόβρη. Αύριο είναι, ναι. Ναι, αύριο είναι η επέτειος της υιοθέτησης αυτής της Οικουμενικής Σύμβασης για τα Δικαιώματα του Παιδιού, που είναι σημαντική στιγμή στην ιστορία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, γιατί έχει βάλει για πρώτη φορά, τουλάχιστον νομικά, το παιδί πάνω στο χάρτη ως φορέα δικαιωμάτων. Και όχι σε ένα χτήμα των γονιών του και των ενηλίκων που ό,τι θέλουν κάνουν. Λοιπόν, και όλα αυτά τα χρόνια, εσείς το γνωρίζετε, δουλεύουμε με όλα τα δικαιώματα όλο τον χρόνο. Αλλά στην επέτειο αυτή που κάνουμε μια εκδήλωση, είχαμε δουλέψει θέματα που είναι πιο αντιληπτά, το bullying, την κακοποίηση, τη συμμετοχή. Φέτος συνειδητά επιλέξαμε το δικαίωμα στο παιχνίδι, ακριβώς γιατί είναι κάτι που δεν είναι κατανοητό ότι είναι δικαίωμα και τι ωφέλη έχει το παιχνίδι, και είναι κάτι που θεωρείται αμεληταίο. Μάλιστα. Να δούμε τι αναπτύσσει το παιδί μέσα από το παιχνίδι. Μέσα από το παιχνίδι αναπτύσσει, πρώτα απ' όλα, απολαμβάνει πολλά άλλα δικαιώματα. Στην υγεία ανάπτυξη, στην ευεξία, στην ανάπτυξη του πνεύματος, της πρωτοβουλίας, της συμμετοχής. Και μέσα από το παιχνίδι, και μιλούμε για το μη δομημένο παιχνίδι, που δεν έχει καθόλου χρόνο, γιατί κάποια παιχνίδια αφήνουμε τα παιδιά μας να παίξουν. Είναι οργανωμένα, που εμείς τα οργανώνουμε, ή το σχολείο. Εκείνο το ελεύθερο παιχνίδι που έπαιζαν οι προηγούμενες γενιές στις σαλάνες. Μάλιστα. Δεν υπάρχει χρόνος και θεωρείται και από τους ενήλικους που αγαπούν το παιδί, επαναλαμβάνω, που του κάνουμε ένα πρόγραμμα πώς θα το κάνουμε πιο καλό ενήλικα. Τι θα κάνει για τη ζωή του. Για να μάθει, για να γίνει καλλιτέχνης, για να ξέρει χορό, να ξέρει μουσική. Να ξέρει ποδόσφαιρο, μπάσκετ και όλα τα υπόλοιπα. Όλα αυτά, ναι. Αλλά και βεβαίως είναι η εκδήλωση μας αύριο και ευχαριστώ που το δείχνετε. Και για να γίνει καλός επιστήμονας. Και θεωρούν και οι γονείς ακόμα, καλή την πίστη, ότι το να παίξει το παιδί είναι χάσιμο χρόνο. Όχι, αυτό δεν το θεωρούμε, απλά βάζουμε άλλες προτεραιότητες. Για να μπορέσει ένα παιδί να παίξει, πρέπει να έχει χρόνο. Στις σαλάνες τώρα καμία συζήτηση, γιατί υπάρχουν οι κίνδυνοι που δεν υπήρχαν τότε. Ακριβώς, δεν υπάρχουν και αλάνες. Ναι. Λοιπόν, πρέπει να υπάρχει χρόνος και πρέπει να υπάρχουν και χώροι που δεν υπάρχουν όπως υπήρχαν. Και ερχόμαστε σε αυτό.
να συνεχίσουμε εκεί που το θέσατε εσείς. Τα ωφέλη είναι πάρα πολλά. Μέσα από το παιχνίδι το παιδί μαθαίνει να αναπτύσσει πρωτοβουλίες. Μαθαίνει να κάνει φιλίες. Εμείς το δουλέψαμε αυτό και με τα παιδιά της ομάδας εφήβων συμβούλων, για να βγάλουμε και από εκείνους τι νιώθουν. Ότι ναι, μέσα από το παιχνίδι παίζουν και είναι όλοι ένα. Άρα είναι συνύπαρξη. Ανοχή στη διαφορετικότητα. Παίρνουν πρωτοβουλίες, έχω πει. Μαθαίνουν να δουλεύουν συλλογικά. Αναπτύσσεται το πνεύμα, αναπτύσσεται δραστηριότητα, κάνουν τρόπους η δική τους διαμεσολάβηση στα προβλήματα. Χωρίς τη δική μας. Έχει τεράστια ωφέλη. Άρα αφήνουμε τα παιδιά μας να παίζουν. Πρέπει να τους αφήσουμε χρόνο να παίξουν και να τους δώσουμε και την ευκαιρία. Από εκεί και πέρα η πολιτεία πρέπει να κάνει εκείνες τις δομές που να μπορούν να παίξουν. Που είναι ποιες? Πάρκα περισσότερα. Πρέπει να υπήρχαν χώροι ασφαλείς να παίξουν και χώροι οι οποίοι να δίνουν την ευκαιρία σε όλα τα παιδιά, η αρχή της μη διάκρισης. Σκεφτείτε πόσα πάρκα. Εγώ τρία ξέρω, σε όλη την Κύπρο, που έχουν ειδικά παιχνίδια για παιδιά με αναπηρίες, φυσικές αναπηρίες. Και μου έχει επισημανθεί από γονέα και τώρα το παλεύουμε. Ότι μόνο τρία, σε όλη την Κύπρο. Εκείνο δεν το πείσαμε. Ότι ναι, δεν υπάρχουν αποχωρητήρια που μπορεί να πάει ένα παιδί που έχει πρόβλημα κινητικό. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να προσέξουν οι Δήμοι. Και αυτό πρέπει να προσέξει η πολιτεία. Μιλώ ένα απλό παράδειγμα. Άρα δηλαδή μέσα από αυτή τη συζήτηση τώρα το απόγευμα και 50 και 100 γονείς να αφήσουν τα παιδιά τους να παίξουν περισσότερο χρόνο, πετύχαμε το στόχο μας. Και όχι σήμερα, όχι μόνο σήμερα και αύριο. Σήμερα είναι η αρχή σήμερα. Είναι για να μπορέσουμε να δώσουμε αυτό το εφόδιο, να αναπτυχθούν στην κοινωνία και παίρνουμε, επαναλαμβάνω, πρωτοβουλίες, γίνονται πιο υγιείς και έχουν... Αυτό που ζητούμε πάντα είναι, πρώτα απ' όλα είναι πολύ σημαντικό και το μήνυμα που θέλω να δώσουμε αύριο είναι αφήστε τα παιδιά να ζήσουν την παιδική ηλικία. Η παιδικότητα είναι πολύ σημαντική για το τώρα. Και παίξτε και, όλα τα υπόλοιπα και, και εσείς οι γονείς με τα παιδιά. Γιατί όχι, ναι. Είναι το καλύτερο, η καλύτερη ξεκούραση, πιστέψτε με. Κλείνουμε, που θα γίνει εκδήλωση. Αύριο έχουμε μια εκδήλωση, η ώρα 7 το βράδυ. Είναι στο Κέντρο Τεχνών Κώστα και Ρίτα Σεβέρη, στην Παλιά Λευκοσία, στην Οδό Ερμού. Θα είναι λιγότερο από μια ώρα. 2 ομιλίες θα είναι πολύ σύντομες του Πρόεδρου της Δημοκρατίας και η δική μου. Θα έχει δρόμενο από παιδιά και θα υπάρχουν και παιδιά μικρής ηλικίας εκεί για να παίξουν. Καλούμε τους γονείς και τα παιδιά να είναι εκεί για να καταλάβουμε ότι και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τα παιδιά μας. Και θα κλείσω από εκεί που αρχίσαμε. Εάν αφήνουμε τα παιδιά μας να παίζουν σωστά, θα είναι και ένας τρόπος να αποφύγουμε αυτές τις εξελίξεις στο μέλλον. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, όλοι παιχνίδι το απόγευμα. Και να είναι η αρχή σήμερα και ας μην είναι μόνο σήμερα, να είναι όλες τις επόμενες μέρες. Σας ευχαριστούμε και σήμερα που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστούμε και την κυρία Κουρσουμπά. Ανοιχτή γραμμή αμέσως μετά. Γεια σας. Λοιπόν, αλλάζουμε θέμα. Πάμε σε ένα θέμα που μας αφορά κυριολεκτικά όλους, και την κοινωνία αλλά και όλους όσοι έχουν παιδιά. Τα παιδιά τα οποία έχουν δικαιώματα. Έχουν δικαιώματα και θα πρέπει εμείς σε κάθε περίπτωση οι γονείς, οι ενήλικες θα έλεγα, να τα σεβαστούμε. Έχουν δικαιώματα, έχουν ανάγκες και το βασικότερο, έχουν ανάγκη το παιχνίδι και δικαίωμα στο παιχνίδι. Και θα πρέπει εμείς οι μεγαλύτεροι, οι σοφοί όπως λέγεται, τουλάχιστον τα δικαιώματα των παιδιών μας να τα σεβαστούμε και να αφήσουμε τα παιδιά μας να χαρούν το παιχνίδι και το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να παίξουμε μαζί τους. Λοιπόν, στην Παγκόσμια Μέρα των Δικαιωμάτων του Παιδιού σήμερα, και εδώ φιλοξενώ στο πρωτοσέλιδο την κυρία Λίδα Κουρσουμπά, Επίτροπο Προστασίας των Δικαιωμάτων του Παιδιού. Καλή σας ημέρα, κυρία Κουρσουμπά. Καλή Και πραγματικά νιώθω ιδιαίτερη ικανοποίηση όταν είστε στην εκπομπή, γιατί θεωρώ ότι επιτελείτε ένα σπουδαίο έργο με μεγάλη προσφορά και σας ευχαριστώ που είστε εδώ. Και τον φίλτατο Αντώνη το Στυλιανού, είναι μέλος του Ανώτατου Εκτελεστικού Συμβουλίου του Hope for Children. Αντώνη μου, καλώς ήρθες. Καλημέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές. Και κάνεις και εσύ μια πολύ μεγάλη προσπάθεια ενημέρωση του κόσμου και για τα δικαιώματα του παιδιού και για την ανάγκη προστασίας τους. Χρειάζεται συλλογική προστασία και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο υπάρχει μια άριστη συνεργασία με όλους τους θεσμούς, όπως και το θεσμό της. Μα δεν θα μπορούσε να μην έχει συνεργασία με την κυρία Κουρσουμπά, είναι εξαιρετική. Λοιπόν, ήθελα, κυρία Κουρσουμπά, να δούμε ακριβώς αυτό το δικαίωμα στο παιχνίδι, το οποίο δεν διαπραγματευόμαστε. Κοιτάξτε, να ξεκινήσουμε όπως πολύ σωστά το θέσετε. Η διασφάλιση των δικαιωμάτων των παιδιών είναι υπόθεση όλων μας, όχι μόνο των γονιών. Σήμερα γιορτάζουμε μια ημερομηνία ορόσημο στην ιστορία των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Στις 20 του Νιόβριου του 1989 η διεθνής κοινότητα υιοθέτησε μια νέα σύμβαση ανθρωπίνων δικαιωμάτων που αφορά τα άτομα κάτω από τα 18 ετών.
Και λέω συχνά ότι έκανε το αυτονόητο. Ότι ήρθε να πει ότι όλα τα άτομα, ακόμα και στο στάδιο που είναι ανήλικα, έχουν δικαιώματα. Γιατί όλες οι συμβάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων που είχαν προηγηθεί μιλούσαν για όλα αυτά, αλλά και στο μυαλό της κοινωνίας, αλλά ακόμα και στην νομική σκέψη ήταν αποδεκτό λαθασμένα ότι τα άτομα που είναι ενήλικα σωστά έχουν δικαίωμα προστασίας και σε παροχές, όμως ήταν χτήμα των γονιών ή των ενηλίκων και ο καθένας μπορούσε να κάνει ό,τι θέλει. Και μετά από προβληματισμό που διήρκε σε 50 χρόνια περίπου, ελέγχθηκε το αυτονόητο, δηλαδή ρυθμίστηκε ξανά το αυτονόητο ότι τα ανθρώπινα δικαιώματα τα έχουμε, τα δικαιώματα του ανθρώπου, που πιο σωστά λέγονται, τα έχουμε γιατί γεννηθήκαμε ανθρώπινα όντα. Και επομένως και πριν την ενηλικίωση κάποιος έχει όλα εκείνα που θα έχει και μετά. Αλλά αυτή η σύμβαση εστιάζεται, κατηγοριοποιούνται τα δικαιώματα με διάφορους τρόπους. Ένας από αυτούς είναι οι 3 πυλώνες: προστασία, παροχές και συμμετοχή. Δηλαδή έχει όλα εκείνα τα δικαιώματα που ανάγονται στην προστασία του και είναι υποχρέωση της κοινωνίας και της πολιτείας αλλά και όλων των ενηλικών να τα παρέχουν στις παροχές, αλλά έχει και έναν άλλο πυλώνα δικαιωμάτων που συχνά αγνοείται και που δεν έχει κόστος, και το τονίζω γιατί πάντα προβάλλεται το κόστος. Αυτό που πρέπει να μάθεις στο παιδί, να του δώσεις πληροφορία. Και έχεις υποχρέωση εσύ ο ενήλικας, ο δάσκαλος, ο γονιός, η κοινωνία, πληροφορίες για τα θέματα που το αφορούν, και να το βοηθήσεις να διαμορφώσει δική του άποψη και αυτή να ακούσεις και να του δώσεις ευκαιρία να την εκφράσει και να τη λάβεις υπόψη. Όλα αυτά λειτουργούσαν ένα ιό σύνολο. Και έτσι πρέπει να εκλαμβάνονται. Δεν πιάνουμε ένα μεμονωμένα. Ένα από τα δικαιώματα που είναι μέσα είναι και το δικαίωμα στο παιχνίδι και στην ανάπαυση, το οποίο είναι το πιο παραμελημένο. Γι' αυτό και φέτος επιλέξαμε να εστιαστούμε σε αυτό, παρόλα τα άλλα εκείνα που θεωρούνται σημαντικά, και είναι πιο δύσκολο να εστιαστεί σε ένα τέτοιο δικαίωμα. Ακριβώς, και είναι σύνθημα μας, το δικαίωμα στο παιχνίδι δεν παίζεται. Θέλουμε να δείξουμε ότι αυτό το ανέξοδο πάλι, το να αφήνουμε τα παιδιά μας στο μη δομημένο παιχνίδι, έχει τεράστιο ωφέλη πέραν το ότι είναι δικαίωμα. Για την ανάπτυξή τους. Σωστή ανάπτυξη. Το οποίο βοηθά να υλοποιηθούν και πάρα πολλά άλλα δικαιώματα, όπως είναι το δικαίωμα στην υγεία και στην ευεξία, το δικαίωμα στη συμμετοχή. Εμείς, σαν θεσμός, όπως ξέρετε, ένα από τα εργαλεία είναι η διαβούλευση που κάνουμε παιδιά. Και έχουμε κάνει και αυτό. Και είναι συγκλονιστικό το ότι έχουμε από τα παιδιά. Να βάλω μια τελεία εδώ και να δούμε το θέμα μετά αυτό, γιατί είναι πολύ σοβαρό αυτό που λέτε, η επαφή με τα παιδιά. Να ρωτήσω μάλλον δούμε τον Αντώνη. Εμείς οι γονείς, οι ενήλικες, ξέρεις, καμιά φορά πράγματα που δεν κάναμε εμείς όταν ήμασταν παιδιά, θέλουμε να τα επιβάλλουμε με έναν τρόπο στα παιδιά μας. Δηλαδή, εγώ ήθελα να γίνω, ξέρω εγώ, μουσικός, θέλω ντε και καλά το παιδί μου δεν έχει ικανότητα να το κάνω Παβαρότη. Βλέπω το Μέση στην τηλεόραση που τριπλάρει εκεί στην Ισπανία, μου αρέσει το ποδόσφαιρο. Εγώ δεν κατάφερα να γίνω ποδοσφαιριστής. Τρέχω το παιδί μου δεξιά-αριστερά να το κάνω ποδοσφαιριστή με το ζόρι. Που του στερώ από το φυσικό του παιχνίδι που είναι ο ελεύθερος χρόνος του. Έτσι. Και του στερώ και την ανάπτυξη του όπως θα έπρεπε στη βάση των δικών του ικανοτήτων, στη βάση των δικών του προοπτικών. Απλά αν μου επιτρέπεις να επιστρέψω λίγο στη σημασία της σύμβασης και να υπερθεματίσω αυτά που έχει πει η αγαπητή Επίτροπος και να τονίσω το γεγονός ότι αυτόν τον κόσμο δεν τον κληρονομήσαμε από τους γονείς μας, αλλά τον έχουμε δανειστεί από τα παιδιά μας. Και αυτό θα πρέπει να το αντιληφθούμε ακριβώς για να δώσουμε στα παιδιά μας εκείνα τα εφόδια, εκείνα τα εχέγγυα, να τους διασφαλίσουμε την πλήρη ανάπτυξη, τον σεβασμό και την προώθηση, αλλά και την προστασία των δικαιωμάτων τους. Η σύμβαση αυτή αποτελεί το πλέον ιδιαίτερα σημαντικό διεθνές νομικό κείμενο. Έχει κυρωθεί από όλες τις χώρες του κόσμου, από 195 χώρες, εκτός από μια συγκεκριμένη χώρα, είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Μέχρι τον Ιανουάριο ήταν και η Σομαλία, αλλά την έχει κυρώσει και πρόσφατα έχει καταθέσει και τα κυρωτικά έγγραφα στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών. Λίγο οξύμορο αυτό για τις χώρες αυτές. Το παιδί όχι δεν προλαβαίνει να παίξει, δεν προλαβαίνει να ζήσει. Γιατί ξέρουμε ότι το βάζουν και δουλεύει από τα 7, από τα 8, από τα 9. Και γνωρίζουμε ακριβώς, ενώ σήμερα τιμούμε την Παγκόσμια Μέρα των Δικαιωμάτων του Παιδιού, θα πρέπει ταυτόχρονα να αναλογιστούμε όλα εκείνα τα εκατομμύρια παιδιά τα οποία στερούνται ακόμα και των βασικών τους δικαιωμάτων, όπως έχει αναφέρει η Επίτροπος, ακόμα και του δικαιώματος επιβίωσης. Να γνωρίζουμε ότι πολλά παιδιά, εκατομμύρια παιδιά, πάσχουν από ασθένειες και πεθαίνουν από ασθένειες οι οποίες θα μπορούσαν να θεραπευτούν. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, σχεδόν 1 στα 3 παιδιά ανά το παγκόσμιο,
δεν έχουν το δικαίωμα να έχουν όνομα ή να έχουν υπηκότητα. Δεν καταγράφονται ποτέ οι γεννήσεις εκείνων των παιδιών. Αυτά είναι στατιστικά δεδομένα από τη UNICEF. Έχω μπροστά μου σε ωραίο κόσμο ζούμε. Πάρα πολλά στατιστικά δεδομένα. 10,5 εκατομμύρια παιδιά πεθαίνουν πριν τα 5 τους γενέθλια. Αυτό αντιστοιχεί σε 30.000 παιδιά την ημέρα να πεθαίνουν από διάφορες κακουχίες, από υποσιτισμό, από έλλειψη υγιεινής φροντίδας. Παιδάκια, αγαπητοί μου Αντώνη, πεθαίνουν στη βάρκα φεύγοντας για ένα καλύτερο, να σωθούν από τον πόλεμο. Έτσι. Γέμισε το Αιγαίο, ας πούμε. Φοβερά πράγματα συμβαίνουν. Τώρα ήθελα με την κυρία Κοσουμπά το εξής. Εσείς κάνετε επαφές με παιδιά. Είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή αυτό το δικαίωμα στη συμμετοχή που λέμε εμείς το εφαρμόζουμε και έχουμε πάρα πολλές επαφές με παιδιά. Μια ομάδα που είναι δομημένη είναι αυτή με τους έφηβους. Η ομάδα εφήβων συμβούλων της Επιτρόπου απαρτίζεται από ίσο αριθμό αγοριών και κοριτσιών από όλα τα κοινωνικά στρώματα, από όλες τις επαρχίες και δημόσια και ιδιωτικά σχολεία. Και έχουμε και άλλες είδους επαφές μέσα από προγράμματα που κάνουμε για παιδιά των νηπιαγωγείων και των δημοτικών ή που έρχονται στο γραφείο η δικαιωματοχώρα ή που κάνουμε εμείς επισκέψεις σε σχολεία. Για τούτο που αρχίσαμε να μιλούμε, ακριβώς είχαμε κάνει μεγάλη διαβούλευση με τα παιδιά και θα είναι και οι πρωταγωνιστές της απόψινής βραδιάς που θα πούμε σε λίγο. Και ακριβώς και τα παιδιά νιώθουν αυτό that εσείς επισημάνατε. Ότι οι γονείς, και εγώ λέω με πολύ αγάπη οι γονείς, φιλοδοξώντας να δώσουν στα παιδιά τους αυτά που ήδη δεν είχαν ή να τους προετοιμάσουν για την αυριανή ζωή σαν ενήλικες, δεν τους επιτρέπουν ή τους παρεμποδίζουν τα παιδιά μας να ζήσουν την παιδικότητα. Και στερούμε την παιδική ηλικία στα παιδιά. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Δηλαδή πολύ αρνητικό. Και για να επανέλθω στην προηγούμενη σας ερώτηση, το παιχνίδι, πέραν του ότι είναι δικαίωμα και στην ανάπαυση κλπ., βοηθά τα παιδιά να αναπτύξουν πάρα πολλά σε άλλες δεξιότητες. Μέσα από το παιχνίδι αναπτύσσουν γενικά δεξιότητες, παίρνουν πρωτοβουλία, μαθαίνουν τα ίδια διαμεσολάβηση, να λύουν τις διαφορές τους. Τα ίδια λένε ότι είναι υπερληπτικό το παιχνίδι. Δηλαδή, όταν παίζω με κάποιον, δεν με νοιάζει ποια είναι η θρησκεία του, ποια είναι η φυλή του. Όλα αυτά που βλέπουμε, δεν θα το ξαπλουστεύσω τόσο πολύ, γιατί θέλω να συζητήσουμε και το θέμα που δείχνατε πριν. Εάν τα παιδιά μεγάλωναν με έναν τρόπο υγιή, με έναν τρόπο που να τους επιτρέπει την αλληλοεπίδραση, μπορεί να μην είχαμε αυτά μαζί με άλλα που πρέπει να έχει η παιδεία. Αλλά επανέρχομαι ότι βοηθά στην ευεξία, στην υγιή ανάπτυξη, στην ανάπτυξη πρωτοβουλίας, δεξιοτήτων, διαμόρφωση χαρακτήρα, χαρακτήρα και συμμετοχή. Βέβαια. Αντώνη μου, πολύ σωστό όλα αυτά που λέει η κυρία Κοσουμπά. Να πούμε για την εκδήλωση σημερινή. Ίσως θα πρέπει να την πω εγώ γιατί η Επίτροπος. Ακριβώς πριν πάμε, θες κάτι άλλο να συμπληρώσεις πάνω σε αυτά? Εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω συμφωνώντας με όλα αυτά ότι αν πρέπει να πιστέψουμε σε κάτι, αυτό είναι το χαμόγελο του παιδιού, το γέγιο του παιδιού, το κλάμα του. Αν πρέπει να διασφαλίσουμε κάτι, αυτό είναι η προστασία των δικαιωμάτων του παιδιού, συμπεριλαμβανομένου του δικαιώματος στο παιχνίδι, συμπεριλαμβανομένων των δικαιωμάτων των παιδιών ενάντια και στην προστασία κατά της κακοποίησης, της οποιασδήποτε μορφής. Αν πρέπει πραγματικά να προασπίσουμε κάτι, αυτά είναι τα ίδια τα παιδιά μας, να τους δώσουμε εκείνα τα απαραίτητα εφόδια για να γίνουν οι αυριανοί σκυταλοδρόμοι, αυτοί που θα αναλάβουν τα ενία της ίδιας μας της κοινωνίας. Ταυτόχρονα νομίζω πρέπει να θωρακίσουμε και τα παιδιά μας με όλα αυτά τα αντισώματα προκειμένου να βγουν αύριο στην κοινωνία. Και θα πρέπει να τα προστατεύσουμε. Αυτή τη ζούγκλα που ζούμε. Ευτυχώς υπάρχουν οι πρωτοβουλίες από το γραφείο της Επιτρόπου, από μη κυβερνητικές οργανώσεις όπως το Hope for Children, από την ίδια την πολιτεία που στοχεύουν στην πλήρη προώθηση και προστασία των δικαιωμάτων του παιδιού. Δεν ζούμε σε έναν άγιο κόσμο. Υπάρχουν πολλά πράγματα τα οποία θα μπορούσαμε να κάνουμε, αλλά όλοι ενωμένοι μπορούμε να έχουμε σαν κοινό παράγοντα και κοινή συνισταμένη την έννοια και τη μέριμνά μας για τα παιδιά. Σωστό. Πριν πάμε στην εκδήλωση, να δούμε, να σχολιάσουμε λίγο, κυρία Κοσουμπά, τα γεγονότα τελευταία. Κοιτάξτε, είναι καταδικαστέα, ένας τα καταδικάζει απερίφραστα, είναι απαράδεκτο οποιαδήποτε μορφή, όπως οποιαδήποτε μορφή βίας και αλλοδοξίας, περί αυτού πρόκειται. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Και πρέπει να υπάρξουν συνέπειες. Όμως, πρέπει ένας να το δει ψύχρεμα. Σίγουρα τα παιδιά πρέπει να έχουν συνέπειες, να καταλάβουν το λάθος τους, αλλά πρόκειται για ανήλικα άτομα. Και θα έπρεπε αυτό το κράτος να είχε ήδη ένα σύστημα δικαιοσύνης για ανηλίκους. Είμαι στην πολύ ευχάριστη θέση να πω ότι έχουμε σαν θεσμός
Μια ήταν για δουλειά 2 χρόνων, ετοιμάσει ένα ολοκληρωμένο θεσμικό πλαίσιο για δικαιοσύνη ανηλίκων, φιλική προς τα παιδιά, που έχει μέσα, ξεκινά από την πρόληψη και έχει και προγράμματα που θα μπορούσαν να εφαρμοστούν εδώ, που έχουν παιδαγωγικά αναμορφωτικό χαρακτήρα. Το αγκάλιασε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, το έχουμε συζητήσει εκτενώς με τον Υπουργό Δικαιοσύνης και προωθείται. Όμως, θα πρέπει και τώρα και στην περίπτωση αυτή να δούμε, ναι, τα παιδιά αυτά, τα ανήλικα αυτά άτομα, πρέπει να έχουν συνέπειες, να καταλάβουν το λάθος τους. Αλλά το ζητούμενο δεν είναι να τα καταστρέψουμε. Πρέπει να μπουν σε κάποια προγράμματα που να έχουν αυτό που λέμε παιδαγωγική αναμόρφωση. Να μπορέσουν να κάνουν τη μετάβαση στην ενήλικη ζωή, εκείνα που δεν πήραν τόσα χρόνια, και το λέω ευθαρσώς, μέσα από την εκπαίδευση και από το σύστημα, ώστε να μπορέσουν να ζήσουν με βάση τις ανθρωπιστικές αξίες, σεβασμό στην ειρήνη και την ειρηνική συμβίωση. Και θέλω δύο κουβέντες θέλω να πω. Όλοι καταδικάζουν. Όλοι βγαίνουν, και εκείνο που με λυπεί ιδιαίτερα είναι όλοι οι πολιτικοί και νέοι άνθρωποι, ο καθένας με τον ίδιο φανατισμό, τόσο σίγουρα για το δικό του σωστό και το δικό του ορθό. Και είναι αυτό το πρόβλημα στην παιδεία μας. Δεν καταφέραμε μέσα διαχρονικά, το πρόβλημα δεν έγινε πέρσι φέτος. Όλα αυτά τα χρόνια, τα 55 χρόνια της Κυπριακής Δημοκρατίας, το σύστημα της εκπαίδευσης να περάσει αυτές τις αρχές που έχει υποχρέωση κάτω από το άρθρο 29 της Σύμβασης των Ηνωμένων Εθνών, που λέει ότι οι στόχοι της εκπαίδευσης είναι να μεγαλώσουμε τα παιδιά με πανανθρώπινες αξίες, το σεβασμό της αξιοπρέπειας του άλλου, το σεβασμό της διαφορετικότητας, την ανοχή, η ειρηνική συμβίωση, και να τα φέρουμε σε έναν κόσμο ειρήνης και ασφάλειας. Αυτό δεν πέρασε ποτέ. Και για να μπορέσει να περάσει, θα έπρεπε όλα τα ιστορικά γεγονότα για τα οποία κόπτονται όλες οι πλευρές, και όλοι έχουν δίκιο για εκείνο που λένε και το νιώθουν και το λένε με τόσο φανατισμό, να δίνονται στα παιδιά όλες οι απόψεις και να βοηθηθούν τα παιδιά, αυτό που είπαμε πριν, συμμετοχή, να διαμορφώσουν δική τους άποψη και να αποφασίσουν τα ίδια. Και ναι, η πολιτική ζωή είναι μέρος της δημοκρατίας και τα κόμματα είναι μέρος της δημοκρατίας, αλλά να αφήσουμε τα παιδιά μεγαλώνοντας και να καταλήξουν τι αποφάσεις θα πάρουν. Ναι. Όλος αυτός ο φανατισμός από όλες τις πλευρές είναι αυτό που οδηγεί σε τούτα. Έχετε δείξει ένα πολύ σοβαρό θέμα όσον αφορά, το είχαμε κουβεντιάσει με τον Αντώνη στο πρωτοσέλιδο, την αντιμετώπιση των ανηλίκων που εμπλέκονται σε δικαστικές υποθέσεις. Αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα, γιατί βλέπουμε 18 χρόνια. Είναι αυτό που θέλουμε να θεραπεύσουμε. Αυτό νομίζω είναι ένα θέμα που πρέπει να το κουβεντιάσουμε ξανά. 18 χρόνια στη φυλακή τώρα, ανάμεσα σε βαρύ ποινή της, αυτά δεν ξέρω αν. Χρήζει ιδιαίτερης μελέτης και έρευνας, και πρέπει πραγματικά να ενσκύψουμε πάνω σε αυτό το συγκεκριμένο ζήτημα, να προωθήσουμε την δικαιοσύνη, η οποία να είναι φιλική προς τα παιδιά, να βρούμε ακριβώς εκείνα τα αναμορφωτικά μέτρα παρά εκείνα τα τιμωρητικά μέτρα, γιατί θα πρέπει εκείνα τα παιδιά να ενταχθούν στο κοινωνικό σύνολο μετά την ενηλικίωση. Οι αρχές της ποινικής δικαιοσύνης όταν αφορούν τα ανήλικα είναι σαφέστατες. Ο στόχος είναι η αναμόρφωση. Δεν είναι καταστρέψεις το άτομο για αυτό που έκανε. Είναι να το βοηθήσεις να προχωρήσει σε κάποιο στάδιο την ενήλικη του ζωή στα πλαίσια μιας ευνοούμενης κοινωνίας, με σεβασμό και με όρια σεβασμό του κράτους δικαίου. Και αυτό το πετυχαίνει μέσα από προγράμματα. Θα μπορούσαμε, για παράδειγμα, αν υπήρχε ως ποινή, να γίνει η υποχρεωτική συμμετοχή σε ένα δικοινοτικό πρόγραμμα. Η υποχρεωτική παροχή κοινοτικής εργασίας και η αμοιβή να είναι αυτό που θα καταβληθεί αποζημίωση. Κάτι που συμβαίνει σε άλλες χώρες. Αυτό που είπε το κράτος, ότι θα αποζημιώσει τα θύματα, και πρέπει να αποζημιωθούν. Αντί να αποζημιωθούν από το φορολογούμενο, να μπορούσε να ήταν ποινή να κάνουν κοινοτική εργασία για πάρα πολύ καιρό, για όσο καιρό χρειάζεται, και με τα χρήματα που θα εισπράξουν την αμοιβή τους να αποζημιωθούν. Δηλαδή αυτό να το κάνει να καταλάβουν την έκταση αυτού που έχει γίνει. Αυτό θα το κάνουμε θέμα κάποια άλλη στιγμή, γιατί είναι πολύ σοβαρό θέμα. Να δούμε για την εκδήλωση. Ακριβώς. Όπως κάθε χρόνο, έχουμε και φέτος την επαιτειακή μας εκδήλωση ακριβώς για να τιμήσουμε τις 20 του Νιόβρη. Φέτος έχουμε επιλέξει το δικαίωμα στο παιχνίδι. Ακριβώς για τους λόγους που έχω αναπτύξει πριν λίγο στην εκπομπή σας, γιατί το θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό και είναι κάτι το οποίο αγνοείται. Και πρέπει να δώσουμε. Και την πρόσκληση, πρέπει να δώσουμε, θα πούμε τις λεπτομέρειες, να δώσουμε το στίγμα ότι οφείλουμε να δίνουμε χρόνο στα παιδιά μας, αλλά να δίνουμε και τον τρόπο να παίξουν. Δηλαδή και η πολιτεία πρέπει να κάνει χώρους που να μπορούν να παίζουν τα παιδιά με ασφάλεια, χώρους που να μπορούν να παίζουν όλα τα παιδιά. Σκεφτείτε πόσα πάρκα υπάρχουν που μπορούν να πάνε παιδιά με κινητικές δυσκολίες.
Στη Λεμεσό υπάρχει ένα. Ναι, και στη Λευκοσία υπάρχει ένα. Μετρούμε. Ξέρετε εσείς ένα και ξέρω κι εγώ ένα. Έπρεπε να υπάρχουν χώροι που να μπορούν όλα τα παιδιά με ασφάλεια και όλα τα παιδιά με τις δικαιωτικές τους ιδιαιτερότητες. Ξέρετε ότι μου είχε επισημάνει η γονέας, παραδέχομαι δεν το σκεφτήκα, ότι δεν υπάρχουν τουαλέτες στα πάρκα μας που να μπορούν να πάνε τα παιδιά με κινητικές δυσκολίες. Δεν έπρεπε αυτό να το σκεφτούμε. Αυτό είναι σεβασμός δικαιωμάτων των παιδιών. Λοιπόν, δεν έπρεπε να σκεφτούμε μήπως τα παιδιά με τα προβλήματα και τις ειδικές ανάγκες που ενηλικιώνονται μετά το 21ο έτος ηλικίας δεν έχουν που να πάνε και μένουν στα σπίτια τους. Λοιπόν, απόψε είναι η εκδήλωση μας η ώρα 7 στο Κέντρο Εικαστικών Τεχνών και Έρευνας του Ιδρύματος Ρίτα και Κώστα Σεβέρη στην Παγιά Λευκοσία στην Οδορμού. Είναι η ώρα 7, είναι μια εκδήλωση που θα είναι διάρκειας λιγότερης της μιας ώρας. Οι πρωταγωνιστές είναι τα παιδιά. Θα υπάρχει σύντομη ομιλία του Πρόεδρου της Δημοκρατίας και δική μου για να τιμήσουμε τη μέρα. Και μετά θα έχουμε δρόμενο από την ομάδα εφήβων συμβούλων της Επιτρόπου που δεν ξέρει κανένας μας. Ήδη το έχουν δημιουργήσει και θα είναι παιδιά από τα δημοτικά, το Ελένιο και την Παλουριώτισσα ακριβώς για να παίξουν. Και καλά να είναι όλοι εκεί μαζί με τα παιδιά. Αγαπητέ Άντρε, έτσι για να κλείσουμε έτσι με ένα θετικό τρόπο, θα ήθελα να διαβάσω ένα μικρό ποιηματάκι που νομίζω ταιριάζει στη μέρα. Έλα να έρθουμε όλοι μαζί, να ξορκίσουμε τον πόνο, τη θλίψη να ξεματιάσουμε, τις γκρίζες τις δομές να χρωματίσουμε και από την ουράνια παλέτρα να κλέψουμε 2 στάλες νιώτη. Έλα να προσπαθήσουμε τους ανθρώπους να αλλάξουμε, ίσως αλλάξουμε τον κόσμο. Γιατί ακριβώς πιστεύουμε ότι στα παιδιά οφείλουμε να δώσουμε τα πινέλα και τα χρώματα να ζωγραφίσουν το δικό τους παράδεισο και μακάρι να μας επιστρέψουν. Και σίγουρα θα ζωγραφίσουν εικόνες καλύτερες από αυτές που έχουμε εμείς. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ, πραγματικά. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, πάμε σε ένα ρεπορτάζ.